Όταν λέγει πόλη, εννοεί την αγαπημένη πόλη, εννοεί τον ναόν, τον χριστιανικό ναό, στον οποίο θα καθίσει ο Αντίχριστος. Είτε λέγει θα καθίσει ο Αντίχριστος στον παλαιόν ναό του Σολομώντος, τον οποίον αυτός θα χτίσει, και οι Ιουδαίοι θα τον θεωρήσουν ότι είναι ο Μεσσίας τώρα, είτε θα καθίσει στον χριστιανικό ναό. Αυτό τρομάζει, αγαπητοί μου. Μπορεί ο Αντίχριστος να καθίσει σε χριστιανικό ναό? Μπορεί ο Αντίχριστος να εμφανιστεί ως πατριάρχης? Εδώ βέβαια ο Άγιος Κύριλλος Ιεροσολύμων δεν συμφωνεί στην ερμηνεία αυτή και λέγει, όταν κάνει τις κατηχήσεις του, λέγει στους κατηχουμένους του, σε ποιο ναό θα μείνει, θα έρθει ο Αντίχριστος? Σε αυτό το ναό που είμαστε εδώ? Και ο ναός στον οποίο έκανε την κατήχηση του ήταν ο ναός της Αναστάσεως στα Ιεροσόλυμα. Εδώ θα έρθει μη γέννητο, θα είναι ο ναός του Σολομώντος που θα τον χτίσει ο Αντίχριστος. Εδώ Άγιος Ανδρέας λέγει ίσως να είναι και εις το ναό των χριστιανικών. Πως στάθηκαν πρόδρομοι του Αντιχρίστου να μπουν μέσα στο ναό του Θεού? Οι διάφοροι πατριάρχες ή ιερείς που στάθηκαν αιρετικοί. Ο Άριος πρεσβύτερος ήταν, Μακεδόνιοι και Σαβέλιοι και τα λοιπά επίσκοποι ήσαν. Υπήρξαν όχι λίγοι πατριάρχες, Κωνσταντινούπολεως μάλιστα, όχι λίγοι πατριάρχες υπήρξαν αιρετικοί. Αυτοί απλώς έδειξαν ότι μπορεί να καθίσει ο Αντίχριστος μέσα στον χριστιανικό ναό. Αλλά το φαντάζεστε αυτό, ότι το πνεύμα του Αντιχρίστου μπορεί να καλοκάθεται μέσα στο ναό του Θεού? Εδώ εφιστώ την προσοχή σας. Εφιστώ την προσοχή σας. Γι' αυτό ο λαός του Θεού πρέπει να έχει γνώση. Πρέπει να γνωρίζει καλά τη δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας, δηλαδή το περιεχόμενο της πίστεως, να το ξέρει καλά όσο μπορεί. Πρέπει να ξέρει τις βάσεις της ευσεβίας, της πνευματικής ζωής, και όταν κάποτε μπορεί οι πρεσβύτεροι, επίσκοποι ή πατριάρχες να κινούνται κατά αιρετικών τρόπων, να αποδοκιμαστούν από το λαό του Θεού, ή ο λαός του Θεού να λάβει τα μέτρα του και να προσέξει, διότι θα προσκυνήσει έναν Αντίχριστο αντί να τιμήσει τον επίσκοπό του ή τον αρχιεπίσκοπό του και τον πατριάρχη του. Είναι αποκαρδιωτικό. Δεν θέλω με αυτό να σας πω να αρχίσετε να ελέγχετε τους κληρικούς με την είναι ποιος είσαι. Προσοχή, μην πάρει κανείς τα πράγματα λιγάκι, θα τον τραβηγμένα. Αλλά πρέπει να γνωρίζουμε όμως τι μας διδάσκουν εκείνοι οι οποίοι είναι εντεταλμένοι να μας πούν την αλήθεια. Και αν ο λαός καταρτίζεται, και πρέπει να καταρτίζεται, αναμφισβήτητα θα μπορεί και να φυλαχθεί.